Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα σας δείξω τα κατοικίδια μου, τα γνωρίσετε κι εσείς, και για να καταλάβετε ότι θα κάνουμε βίντεο και με αυτά. Και εδώ είναι τα χελωνάκια. Πάρε, τα φάγαν ήδη όλα. Τους είχα βάλει εδώ γαρίδες. Είναι αποξηραμένες με κρεμμύδι, τι είναι αυτό, ο μπας αυτός. Αυτός είναι ο μεγάλος, τον έχω ονομάσει Ραφαήλ από τα χελωνιτζάκια. Λεωνάρδο και Μικέλ. Ωραίος. Πάμε. Με αυτός ειδικά θα κάνω αρκετά βίντεο. Πάμε να δούμε. Εδώ είναι φτερωτή μας φωλή. Τώρα θα τους δείξω. Πάμε. Λοιπόν, να τη και πριγκίπισσά μας. Τη χιονάτη μας. Δεν την έχουμε λίγο εδώ και λίγο καιρό. Είναι 12 χρόνια σε αυτό το σπίτι. Σας το νιώθω, την έχουμε κουρέψει. Όμως όταν να τη μυρίσετε, δεν ήταν τέλειο. Μυρίζει τέλεια. Το έβγαλα αυτό από το λαιμό της. Και εδώ είναι από το μυθμικάκια του σπιτιού μου. Τώρα αυτή θέλω να είναι λίγο στην ησυχία της. Το αμάξι το ίδιο που περνάει κάθε μέρα. Και εδώ τα παπαγαλάκια μας. Η Λεμονούλα, η κίτρινη και ο TJ 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6. Το παλιό κορίτσι παπαγαλάκι πέθανε. Χάστε έτσι, ρίπ. Ρίπ, αλλά δεν είναι και πολύ αστείο γεγονό, γιατί ήταν το δικό μου και το λάτρευα. Όλη μέρα σε αυτό ήμουν. Χιονάτη, έχεις να πεις κάτι στα παιδιά? Έχεις? Έλα, πες κάτι κι εσύ, τι βαριέσαι? Βαριέσαι, εδώ πέρα δεν βαριόμαστε. Στο σπίτι δεν βαριόμαστε. Δεν βαριόμαστε να πούμε τα στήματά μας. Καλό μου σκυλάκι. Καλό μου. Το πιο άκυρο νέο της ημέρας, αμάξι μπαμπά. Όπως ήδη ξέρετε, η Δράμα Πιλότυπος, το πιο άκυρο μέρος της Ελλάδας, είναι κυριολεκτικά. Δράμα έρχονται μόνο άμα θέλουν να πάνε στην Ονειρούπολη, που είναι ένα τέλειο σαν μικρό χωριουδάκι, Λούνα Πάρκ τα Χριστούγεννα. Γεια παππού! Τραβάω ένα βίντεο με τα κατοικίδια. Αυτό. Όχι. Στο YouTube. YouTube. Δεν δείχνουν φάτσα βέβαια. Εδώ μπορείτε να δείτε τη σκία μου. Μην το σχολιάσετε. Ένα τρίποδο έχω για τώρα να πούμε. Εσένα δεν θέλεις να σε χαϊδεύω? Να πεθάνω. Τα παπαγαλάκια είπαμε, τα χελωνάκια κάπου εκεί μέσα και... Γεια παιδιά!